Πού πας, Χελωνάκη? Από τις εκδόσεις Καλλιδοσκόπιο. Ήταν μια όμορφη ανοιξιάτικη μέρα, από εκείνες που υπόσχονται πως το καλοκαίρι όπου να είναι φτάνει. Κολυμπούσα ξένιαστη σε ελληνικά νερά, έχοντας περάσει τα παράλια της Ιταλίας, ψάχνοντας για καμιά λιχουδιά. Πότε βουτούσα στα βαθιά και πότε έβγαινα ξανά στον αφρό, να ανασάνω και να ζεσταθώ. Είχα ξεχειμονιάσει στα νερά της Τινησίας, αλλά τώρα είχε φτάσει ο καιρός να ξαναδώ την όμορφη αμμουδιά του τόπου μου. 3 χρόνια είχα να έρθω, μα φέτος ήταν η σωστή ώρα. Οι πιο πολλές από τις συντρόφισσές μου ήταν ζακυνθινές και με τρέλαιναν με τη φλιαρία τους. «Πουθενά δεν είναι τόσο ωραία όσο στο Λαγανά», έκοβε η μια. «Και αν δεις τα σεκάνια, τότε θα καταλάβεις γιατί τόσες χιλιάδες χρόνια γυρίζουμε εκεί για να γεννήσουμε», έραβε η άλλη. Εγώ όμως ήμουν ξεχωριστή. Είχα γεννηθεί σε μια μικρούτσικη, απόμερη αμμουδιά, κοντά στον κόλπο της Μεσαράς, στη Νότια Κρήτη, που για μένα ήταν ο κόσμος όλος. Αυτή την παραλία έβλεπα πάντα στα χελωνίσια όνειρά μου και εκεί ποθούσα πάντα να γυρίσω. Μα δεν ήμουν μόνο γι' αυτό ξεχωριστή. «Άσε τις Ζακυνθινές να λένε», έλεγα από μέσα μου. «Εκεί έχουν χτιστεί ένα σωρό ξενοδοχεία και χραπ, χώνουν οι τουρίστες τις ομπρέλες μέσα στις φωλιές τους. Άσε τα φώτα που ξεγελούν τα μωρά χελωνάκια και Κύριος είδε πόσα καταφέρνουν τελικά να φτάσουν στη θάλασσα χωρίς να μπερδευτούν και να πάρουν λάθος δρόμο. Ενώ εγώ, στη μικρή άσημη απόκρημνη παραλία μου, ήμουν πιο σίγουρη για τα μικρά μου. Ούτε δρόμοι, ούτε φώτα, ούτε ξενοδοχεία». Ο ήλιος έλαμπε, η θάλασσα ήταν ήσυχη και πουθενά δεν φαινόταν ούτε βάρκα ούτε πανί για να με κάνουν να φοβηθώ. Τέντωσα τα μικρούτσικα κρυμμένα αυτιά μου. Ησυχία. Έβγαλα από το νερό το κεφάλι μου και έριξα ολόγυρα μια προσεκτική ματιά. Τίποτα. Ιδιαίτερα πεινασμένη δεν ήμουν. Χτύπησα λοιπόν με κέφι το δεξί μου φτερό, πτερίγιο το λένε επίσημα, και έδωσα ρυθμό. «Είμαι εγώ, Χελώνα 20 χρονών και κολυμπώ απ' των χαμένων δεινοσαύρων τον καιρό. Πουμ, πουμ. Σιγά μην είσαι και νεογέννητη, κοντζάμ Χελώνα με παιδιά και εγγόνια», άκουσα μια τραγουδιστή φωνή δίπλα μου. «Ζήτω, βρήκα επιτέλους παρέα», σκέφτηκα και έκοψα το τραγούδι. Μια πρασινοπή Χελώνα με κομψό κεφάλι, λίο καβούκι και ασπρουδερό πλάστρον από κάτω με πλησίασε με αργές κινήσεις. «Από πού ξεφύτρωσες εσύ?» τη ρώτησα απορριμμένη. «Είδα ότι ήταν ωραία μέρα, τζιργί καναλιαστό που πάνω στο νερό», μου απάντησε. «Α, κατάλαβα, από την Κύπρο είσαι, φιλενάδα». Η νεαρή που τάραξε την ησυχία μου ήταν μια πράσινη θαλασσοχελώνα με λαδί γυαλιστερό καβούκι. Και είχε δίκιο που με πείραξε για την ηλικία μου. Είμαι μια 40χρονη καρέτα. Καρέτα για την ακρίβεια, με όμορφο καφεκόκκινο καβούκι. Αυτή είναι η 7η φορά στη ζωή μου που γυρίζω στην Κρήτη για να γεννήσω. Αλλά δεν είμαι βέβαιη αν θα έχω ποτέ δυσέγγωνα και τρισέγγωνα που λέει η καινούρια φιλενάδα μου. Από κάθε 1000 χελωνίσια αυγά, μόνο 1 ή 2 χελωνάκια θα καταφέρουν να μεγαλώσουν τόσο ώστε να ζευγαρώσουν και να κάνουν και εκείνα αυγά. Μα ώρα είναι να ασχοληθώ με τη συνταξιδιώτησά μου. Κύπρια λοιπόν, αλλά από πού ακριβώς? Κοντά στην Χερσόνησον του Ακάμα γεννήθηκα, στο δυτικόν άκρον της Κύπρου. 4 χρόνια τώρα γυρίζω στο Πέλαγος ή βλέπω από μακριά ακτές και παραλίες. Μα σαν τη χοντρή, ζεστή άμμο του τόπου μου δεν είδα αλλού παρόμοια. Και όταν φτάσει η ώρα να γεννήσω σε λίγα χρόνια, εκεί θέλω να πάω. Και πώς σε λένε? Με λένε Λάρα, που τον τόπο που γεννήθηκα. Εσένα? Εμένα τώρα με λένε Άννη. Χα, τι όνομα είναι πάλι τούτο? Τούτο είναι ανθρώπινο όνομα, όχι χελωνίσιο. Δίκιο έχεις. Μα δεν με λέγαν πάντα έτσι.
Και πια δεν έχει σημασία πώς με λέγαν. Τώρα με λένε Άννη και αυτό το όνομα θα κρατήσω στην υπόλοιπη ζωή μου. Καλά, ντε, μεν θυμώνεις. Σίγουρα θα έχεις κάποιους λόγους, αλλά πες τους μου και μένα να μάθω. Αχ, μικρούλα Λάρα, τόση ώρα φλιαρείς και κολυμπάς και φλιαρείς, αλλά δεν πρόσεξες πως έχω μόνο ένα μπροστινό πτερίγιο, το δεξί. Οπ, έχεις δίκιο, συγγνώμη. Και τι απόγινε το άλλο, αν μου επιτρέπεις? Είναι μεγάλη ιστορία, αλλά έχουμε καιρό. Άκου λοιπόν. Κι έτσι, κολυμπώντας στα νερά της Μεσογείου, με ρότα κατά την Κρήτη, αφηγήθηκα στη Λάρα τη γλυκόπικρη ιστορία μου. Πικρή, γιατί μπλέχτηκα μια μέρα στον Ευωικό στα δίχτυα κάποιων ψαράδων. Ήταν πριν από 9 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Ήμουν τότε πιο νέα. Μόλις 3 φορές είχα προλάβει να γεννήσω και βιαζόμουν να φτάσω στην Κρήτη, στη Μεσαρά, για να ζευγαρώσω και να αφήσω τα αυγά μου. Δεν πρόσεξα όμως και βρέθηκα μπλεγμένη. Οι μεγαλύτερες μου είχαν μιλήσει ένα σωρό φορές για τους δεκάδες κινδύνους που αντιμετωπίζουμε στη θάλασσα. Πρόσεχα λοιπόν να μην καταπιώ από λεμαργία τίποτα πλαστικές σακούλες αντί για τσούχτρες. Κοίταζα να αποφεύγω τα πλαστικά καπάκια από τα μπουκάλια και όλα όσα πετούν απερίσκεπτα οι άνθρωποι στη θάλασσα, λες κι είναι σκουπιδοντενέκες. Πρόσεχα πολύ. Μα ήμουν, όπως είπα, βιαστική. Κι έτσι, χωρίς καλά να το καταλάβω, βρέθηκα μπλεγμένη στα δίχτυα. Κόντεψα να πνιγώ, αλλά ευτυχώς με τράβηξαν σχετικά γρήγορα οι ψαράδες πάνω στο καΐκι. Όμως δεν με πολύ λυπήθηκαν. Πιο πολύ τα δίχτυα τους λυπήθηκαν που είχαν μισοσκιστεί από το βάρος μου. Ζύγιζα τότε, όπως υπολογίζω, σχεδόν 50 κιλά. Ευτυχώς όμως δεν με σκότωσαν. Έκοψαν όπως το δίχτυ για να το ελευθερώσουν και με ξαναπέταξαν στη θάλασσα πάνω που είχα βρει την ανάσα μου. Αυτό με έσωσε. Μα το αριστερό μου πτερίγιο είχε μείνει σφιχτά μπλεγμένο στο κομμένο δίχτυ και πονούσα πολύ. Ούτε κι εγώ δεν ξέρω πώς σκέφτηκα και βρήκα το κουράγιο να βγω στην παραλία. Γιατί εμείς, η καρέτα, δεν βγαίνουμε στην αμμουδιά παρά μόνο για να γεννήσουμε. Ήταν, όπως σου είπα, καλοκαιράκι και η παραλία ήταν γεμάτη κόσμο. Μαζεύτηκε λοιπόν πολύς κόσμος γύρω μου και με χάζευαν. Με ακουμπούσαν, με σκούνταγαν, μέχρι κι ανάποδα με γύρισαν, μα κανείς δεν έδειχνε να νοιάζεται τι θα απογίνω. Νύχτωνε και βοήθεια δεν φαινόταν από πουθενά. Ο κόσμος αραίωσε, η παραλία σιγά σιγά ερήμωνε. Ευτυχώς τουλάχιστον με είχαν γυρίσει σωστά. Θα ξαναμπω στη θάλασσα και ό,τι θέλει ας γίνει, σκέφτηκα, ως εδώ ήταν. Κι άρχισα να σέρνομαι με όση δύναμη μου απέμενε πάνω στην άμμο. «Μαμά», φώναξε η μικρή, «έλα γρήγορα, ένα πληγωμένο χελωνάκι είναι εδώ». Η μαμά, σωστά εκπαιδευμένη από τη μικρή, ήρθε τρέχοντας. «Όχ, τι χελωνάκι λες, Άννη μου, αυτή είναι ολόκληρη χελώνα. Δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά μόνες μας για να τη βοηθήσουμε. Αλλά θα πάρουμε στο τηλέφωνο τη Μέντασε, τη ΒΒΕΦ, τον Αρχέλωνα ή όποιον άλλο σκεφτούμε για να μας πούν τι πρέπει να κάνουμε». Αλλά και πάλι δεν με άφησαν μόνη. Ξέπλεξαν μάλιστα και το δίχτυ από το αριστερό μου πτερίγιο και αυτό πολύ με ανακούφισε. Η Άννη και η μαμά της έμειναν όλο το βράδυ κοντά μου. Κάποια στιγμή η Άννη αποκοιμήθηκε και η μαμά της τη σκέπασε με μια μεγάλη πετσέτα του μπάνιου για να μην κρυώσει. Αλλά ούτε τότε έφυγαν. «Μαμά», φώναξε η μικρή, «έλα γρήγορα, ένα πληγωμένο χελωνάκι είναι εδώ». Η μαμά, σωστά εκπαιδευμένη από τη μικρή, ήρθε τρέχοντας. «Όχ, τι χελωνάκι λες, Άννη μου, αυτή είναι ολόκληρη χελώνα. Δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά μόνες μας για να τη βοηθήσουμε. Αλλά θα πάρουμε στο τηλέφωνο τη Μέντασε, τη ΒΒΕΦ, τον Αρχέλωνα ή όποιον άλλο σκεφτούμε για να μας πούν τι πρέπει να κάνουμε». Αλλά και πάλι δεν με άφησαν μόνη.
Ξέπλεξαν μάλιστα και το δίχτυ από το αριστερό μου πτερίγιο και αυτό πολύ με ανακούφισε. Η Άννη και η μαμά της έμειναν όλο το βράδυ κοντά μου. Κάποια στιγμή η Άννη αποκοιμήθηκε και η μαμά της τη σκέπασε με μια μεγάλη πετσέτα του μπάνιου για να μην κρυώσει. Αλλά ούτε τότε έφυγαν. Το άλλο πρωί ήρθαν οι άνθρωποι που περιμέναμε. Αυτοί, αφού μου έδωσαν τις πρώτες βοήθειες, γιατί ήμουν πια πολύ εξαντλημένη, με φόρτωσαν σε ένα αυτοκίνητο και με πήγαν στο κέντρο διάσωσης, στη Γλυφάδα. Εκεί με ανέλαβαν οι γιατροί. Μέχρι και ακτινογραφίες μου έκαναν, που όμως έδειξαν ότι το μπροστινό αριστερό μου πτερίγιο, που είχε μείνει τόσες μέρες μπλεγμένο στο δίχτυ, έπρεπε να αφαιρεθεί. Έτσι και έγινε. 5 μήνες μετά, επιτέλους, μπόρεσα και πάλι να κολυμπήσω χωρίς κανένα πρόβλημα, έστω και με ένα πτερίγιο λιγότερο. «Και η Άννη, ξαναείδες ποτέ τη μικρούλα που σε έσωσε?» ενδιαφέρθηκε να μάθει η Λάρα, σκουπίζοντας κρυφά ένα δάκρυ. «Αν την είδα», λέει. «Μα πώς νομίζω ότι πήρα το όνομα Άννη?» Μολονότι λοιπόν η Άννη ζούσε με την οικογένειά της σχεδόν 50 χιλιόμετρα μακριά από τη Γλυφάδα, δεν πέρασε Σαββατοκύριακο που να μην με επισκεφθεί και τους 6 μήνες που έμεινα στο κέντρο διάσωσης. Τις περισσότερες φορές μάλιστα μου έφερνε για δώρο καβούρια, καλαμάρια ή ό,τι άλλο της επέτρεπαν να μου δίνει εκείνοι που με φρόντιζαν. Μα εγώ δεν έδινα σημασία σε αυτά, ούτε με ενδιέφεραν. Εγώ χαιρόμουν που έβλεπα την Άννη, γιατί μου είχε κάνει το μεγαλύτερο δώρο. Με είχε βοηθήσει να ζήσω. Η Λάρα και η Άννη συνέχισαν να κολυμπούν αμίλητες για ώρες. Η Άννη, σαν πιο έμπειρη, γνώριζε καλά πως οι μεγαλύτεροι κίνδυνοι για το είδος τους οφείλονταν στους ανθρώπους. Αλλά είχε μάθει και πως στους ανθρώπους μπορούσαν να ελπίζουν για τη σωτηρία τους. Αρκεί να έμοιαζαν στη συνονόματή της, που πια θα είχε γίνει ολόκληρη κοπελίτσα. Έτσι ήσυχα κύλησαν οι μέρες, ώσπου έφτασε η μέρα του αποχωρισμού. Οι 2 χελώνες κολυμπούσαν τώρα στο μυρτό πέλαγος. Στα νότια αχνοφαινόταν η Κρήτη. «Γεια σου», είπε κάποια στιγμή η Άννη στη Λάρα. «Εδώ χωρίζουν οι ρότες μας. Εσύ ακόμα πολύ μικρή για να γυρίσεις στην παραλία της Λάρας, στον Ακάμα για να γεννήσεις. Μα εγώ βιάζομαι να φτάσω στον κόλπο της Μεσαράς, να αγαπήσω έναν όμορφο χελώνο με μακριά ουρά και να γεννήσω στη ζεστή άμμο τα αυγά μου. Μ' αν θες τη συμβουλή μου, σαν μεγαλύτερης, κόψε κατά το βοριά, να βγεις στην Αίγινα. Εκεί, πάει πολύς καιρός βέβαια, οι ντόπιοι είχαν χαραγμένη μια χελώνα στα νομίσματά τους, άρα μας αγαπάνε πολύ. Κι αν δεις πουθενά την Άννη, στείλε της τα θαλασσινά φιλιά μου». «Γεια σου και σένα και καλό ταξίδι», ευχήθηκε και η Λάρα στην Άννη και ξεκίνησε να κολυμπάει κατά το βοριά. Μια ιστορία που έγραψε η Καλλιό Καστρισίου και εικονογράφησε η Χριστίνα Καγκάδη. Την απόδοση στην νοηματική έκανε η Φλόρα Σαβαλίδου και την επιμέλεια είχε ο Νίκος Γαλάνης.